Να είμαστε και πάλι στην ετήσια γιορτή της Ιόχρου Φλόγας, στην 14η συνεχόμενη γιορτή. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι η Έλλη Αγγελακοπούλου. Και καθώς είμαι εκπαιδεύτρια στην ομάδα της Τετάρτης, έκανα εγώ προκαιρού την ανακοίνωση στην ομάδα για το θέμα της σημερινής γιορτής, που είναι ο ήλιος ως σύμβολο ιερής πνευματικής ενέργειας. Ποια είναι η έννοια του ήλιου, τι συμβολίζει ακριβώς, τι σηματοδοτεί η λέξη ήλιος μέσα στον καθένα. Παρατήρησα λοιπόν πως υπήρξε μία έκπληξη και συγχρόνως ένας προβληματισμός. Και αυτό γιατί, ενώ εκ πρώτης όψεως φαίνεται ένα θέμα που μπορεί κάποιος φιλολογικά και φιλοσοφικά, θεωρητικά δηλαδή, να το αναπτύξει εύκολα, γνωρίζουμε ότι ο φυσικός μας ήλιος πάνω στα πεδία της ύλης σημαίνει ζωή, σημαίνει φως. Τον ονομάζουμε ήλιο ζωοδότη. Ενέργεια απαραίτητη για τη διαδικασία της ζωής όλων των υπάρξεων, όλων των μορφών. Μας ζεσταίνει αυτός ο ήλιος. Μας γεμίζει με καρτερικότητα, με αισιοδοξία, ελπίδα, με δύναμη. Μας προσφέρει μια αίσθηση αρμονίας και χαράς. Είναι ένας ήλιος κυρίαρχος, δημιουργός. Ήλιε μου, βασιλιά μου», λέμε. Όμως όταν κάποιος συνδέσει αυτό το θέμα με την εργασία αυτογνωσίας του, όπου η ψυχή του είναι ήλιος, η εκδήλωση του πνευματικού του σπινθήρα είναι ήλιος, η ιερή οντότητα στην οποία πιστεύει ο ίδιος είναι ήλιος για αυτόν, γιατί τον τροφοδοτεί με την ενέργειά του και τον ζωογονεί. Τότε πρέπει να ανατρέξει σε μια άλλου τύπου οπτική, βαθιά εσωτερική και ουσιαστική οπτική, όπου εστιάζεται στα διαλογιστικά πλέον προσωπικά του βιώματα και στις στιγμές ανάφλεξης της καρδιάς και του νου του. Στην πνευματική μας πορεία μάθαμε πως εκτός από τον φυσικό αυτό ήλιο υπάρχουν και άλλοι όμως ήλιοι, όπως είναι ο υποκειμενικός μας ήλιος των ιερών ψυχών, που σηματοδοτεί το πεδίο της ψυχής μας και μας αποκαλύπτει την ενέργεια της αγάπης σοφίας, και υπάρχει ο κεντρικός πνευματικός ήλιος των ιερών οντοτήτων, που προσφέρει την πνευματική του ενέργεια στον πυρήνα του πνευματικού σπινθήρα που ο καθένας μας έχει μέσα στην καρδιά του. Είναι αυτή η ύλη σύμβολα πνευματικής ενέργειας και δύναμης, που αναφέρονται σε άλλες όψεις βεβαίως και διαστάσεις φωτός και ύπαρξης. Όψεις και διαστάσεις που αποκαλύπτουν εσωτερικούς και υπερβατικούς κόσμους. Κόσμους που αναζητούμε να γνωρίσουμε. Πνευματικές, ιερές προσεγγίσεις, τις οποίες εκπαιδευόμαστε, ψηλαφούμε και βιώνουμε τους κραδασμούς τους. Ο καθένας λοιπόν στην ομάδα κλήθηκε να τοποθετηθεί ως προς το τι σημαίνει η λέξη ήλιος μέσα του, ποια είναι η πηγή ήλιος του, ποιες είναι οι ηλιακές του παραλαβές, ποια η χρήση τους και ποιες οι επιτεύξεις του. Εξού και η δυσκολία. Ο καθένας πρέπει να αυτοπαρατηρηθεί εργαζόμενος μέσα στα όρια της δικής του περιφέρειας και να καταγράψει τον εαυτό του. Να παρατηρήσει μέσα σε σιωπή και με ειλικρίνεια απέναντι στον εαυτό του αν και ποιες αλλαγές έχουν υπάρξει μέσα του. Αν οι επιλογές που έχει κάνει
του έχουν επιτρέψει να αντιδράσει και να αντιδρά στην καθημερινότητά του δημιουργικά, κάνοντας ένα βηματάκι παραπέρα, αλλάζοντας σταδιακά συνήθειες και συμπεριφορές. Να παρατηρήσει αν κατανοεί πιο καλά τον εαυτό του, αν διαχειρίζεται τις δυσκολίες με άλλη στάση, μία στάση πιο πνευματική δηλαδή, αν γίνεται πιο αντικειμενικός όσο αφορά τον εαυτό του, αν κατανοεί το νόημα που μπορεί να κρύβουν προβλήματα που παρουσιάζονται στην καθημερινότητά του, αν αναρωτιέται δηλαδή τι χρειάζεται να μάθει από αυτά τα προβλήματα και αν λέει τι μου δείχνει αυτή η εμπειρία, αυτή η πρόκληση, αυτό το μάθημα, ποιο κομμάτι μου χρειάζεται να φωτιστεί και να θεραπευτεί. Να παρατηρήσει αν και τι είδους στόχους θέτει, με σαφήνεια όμως. Αν μαθαίνει την ουσία των συναισθημάτων του επίσης. Αν δημιουργεί πιο αρμονικές σχέσεις. Αν έχει μάθει να υπηρετεί κατανοώντας το ομαδικό έργο και μετατοπίζοντας το κέντρο δράσης του από τον εαυτό του στο γενικό καλό, κατασκευάζοντας εκείνες τις μορφές έκφρασης που θα ενσωματώνουν τις νέες ιδέες, τις αναδυόμενες αρχές και τις έννοιες τις νέες που πρέπει να κυβερνήσουν και να ολοκληρώσουν όχι μόνο τη δική του, αλλά και την πρόοδο όλων. Να παρατηρήσει αν έχει δρομολογήσει ένα συνεπές και μεθοδικό χτίσιμο προσωπικότητας, φιλοσοφίας ζωής, εν γέννη, συστημάτων, ήθους. Αν. Και σε όλα αυτά τι ρόλο παίζουν οι τρεις αυτοί ύλοι, ο φυσικός δηλαδή, ο υποκειμενικός και ο πνευματικός μας ύλιος, βοήθησαν άραγε στην επίγνωση και στην αυτοεξέλιξή του. Αύξησαν τις ικανότητές του στην κατανόηση του εαυτού του, αλλά και των άλλων. Καλέστηκε λοιπόν ο καθένας να παρατηρήσει την οπτική του. Πώς εξετάζει δηλαδή αυτά τα θέματα, ενώ βρίσκεται σε εσωτερήκευση και ευθυγράμμιση με τις πηγές ήλιους που έχει ασκηθεί να εργάζεται μέχρι τώρα. Συνδέεται έτσι με το ανώτερο και με την υποστήριξη και την ορθή καθοδήγηση του ανώτερου αυτού, προχωρά στην όποια διαδικασία χρειάζεται να ακολουθήσει. Η μέθοδος, τη γνωρίζουμε, είναι γνωστή. Μέσα στο ατομικό μας ενεργειακό κανάλι μπαίνουμε σε σιωπή, συντονίζουμε τους φορείς, σώματά μας, επικαλούμαστε τις ζωογόνες θεραπευτικές ενέργειες εκείνου του ήλιου που προσεγγίζουμε, τις εφελκύουμε μέσα μας για να μας τροφοδοτήσουν, να μας καθαρίσουν και να μας εξαγνίσουν. Αν αυτό έπραξε η ομάδα, σίγουρα έχουν υπάρξει υπέροχα αποτελέσματα και έχει φανερωθεί αυτό που ζητήθηκε. Εύχομαι από καρδιάς αυτό να έχει συμβεί. Στην Ιωχροχώ Ακαδημία αγαπάμε να εκφωνούμε το μάντρα του ηλιακού κύκλου των ηλιακών συντρόφων. Αποκαλύπτω την πύρινη δύναμή μου στην καρδιά του ηλιακού κύκλου. Αποκαλύπτω την ενέργειά μου αγάπης σοφίας εν μέσω του ηλιακού κύκλου και αφιερώνω την ενεργό μου νοημοσύνη στη φωτοβολία του ηλιακού κύκλου.
Είμαστε ηλιακοί σύντροφοι. Nous sommes. Είμαστε. Om. Στην αρχή το μάντραμα αυτό το εκφωνούμε ως ευχή προσδοκίας. Καθώς όμως προχωρούμε, αυτό γίνεται επιβεβαίωση και πεποίθηση επίτευξης. Βέβαια, μέχρι να φτάσουμε στην επίτευξη, γνωρίζουμε πως ενδιάμεσα υπάρχει αναπόφευκτα μία διαδρομή με τους σταθμούς της. Δεν είναι πες το και έγινε. Προϋποθέτει κατανόηση, πίστη και ουσιαστική προσήλωση, ώστε να δουλεύουμε με το φως και να το κατευθύνουμε μέσα μας και γύρω μας, σύμφωνα με τον νόμο της μαγνητικής αυλάβειας. Ο ήλιος και το φως σε αυτή τη διαδρομή αποτελούν το σημείο αναφοράς μας. Γιατί έτσι η προσωπικότητα έχει σημείο αναφοράς και αποκτά προσανατολισμό. Είτε ο ήλιος πηγή είναι έξω από αυτήν κάπου ψηλά, στον Ιερό Βορρά, ή κάπου βαθιά, στον Ιερό Νότο, όπως είναι η καρδιά ήλιος της γης μας, είτε μέσα στη δική της καρδιά, ανάμεσα στις ομοπλάτες, μέσα στην ακτινοβόλο δράση του πνευματικού σπινθήρα ήλιου μας. Αυτή η σύνδεση με ανώτερες πηγές μας θωρακίζει, με τρόπο που λίγα είναι εκείνα που μπορούν να μας σκοτεινιάσουν. Και όταν αυτό συμβαίνει, είναι μόνο πρόσκαιρο, γιατί όταν φωτιζόμαστε ηλιακά, ψυχικά, πνευματικά, κανένα σκοτάδι δεν μπορεί να διαρκέσει. Μέσα στο φως μπορούμε να παρατηρήσουμε τη στάση που κρατάμε απέναντι στον εαυτό μας, σε ανθρώπους και καταστάσεις της καθημερινότητάς μας. Να παρατηρήσουμε τις προβολές που κάνουμε, τις διαστρεβλώσεις που προκύπτουν, τους φόβους που αναδύονται, τη συρρίκνωσή μας, την επιθετικότητά μας, την τρομάρα μας, την απάθειά μας, την αδυναμία μας να αντιδράσουμε. Η προσεκτική παρατήρηση των νοητικών, συναισθηματικών και σωματικών μας αντιδράσεων, όταν φέρονται στο φως της ψυχής, αποκαλύπτει τις εσωτερικές πλάνες και θυμαπάτες μας. Αυτή η διαδικασία φωτίζει και διαλύει τα σκοτάδια και οργανώνει τις χαοτικές καταστάσεις από τις θυμαπάτες, τα συναισθήματα και τα τραύματά μας. Και τότε δεν φοβόμαστε καθόλου να δούμε τις σκιές μας. Κοιτώντας τα σκατάματα, μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τη θέλησή μας για αλλαγή, να τις αγκαλιάσουμε για να τις υπερβούμε. Τότε βιώνουμε τη μετουσίωσή τους σε νοητικό, συναισθηματικό και οργανικό επίπεδο. Αναλαμβάνοντας την ευθύνη του εαυτού μας, αρχίζουμε να παρατηρούμε τη ζωή μας, να διακρίνουμε με αλήθεια την πηγή και την ποιότητα των σκέψεών μας, των επιλογών μας, των αντιδράσεών μας. Και τότε χειριζόμαστε την καθημερινότητα από άλλη όψη, έχοντας νέα προοπτική αγάπης και συνειδητότητας. Και μόνον τότε είμαστε σε θέση να κατανοήσουμε γιατί συμμετέχουμε σε μία πνευματική ομάδα και ποια η σημασία του ομαδικού έργου. Κατανοούμε το ομαδικό έργο ως σκοπό της πνευματικής μας ψυχής. Η ομαδικότητα και όχι η μαζικότητα είναι έργο της ηλιακής πραγματικότητας. Όλοι βέβαια ξεκινάμε από την επιθυμία να δουλέψουμε την ατομικότητά μας. Δεν είναι κακό. Όμως, στη συνέχεια,
πρέπει να την εντάξουμε σε ένα ομαδικό έργο, αν θέλουμε πραγματικά να προχωρήσουμε, προσφέροντας την υπηρεσία μας για το γενικό καλό. Σε όλη αυτή τη διαδρομή δεν είμαστε μόνοι. Γνωρίζουμε πως μαζί με τις δυνάμεις της ψυχής μας έχουμε και άλλους βοηθούς, καθοδηγητές και προστάτες. Είναι θείες και αγγελικές δυνάμεις που έρχονται να ενισχύσουν τη διαδικασία μας αυτή. Υψηλές θείες οντότητες, οι διδάσκαλοι της αγάπης σοφίας, της πνευματικής πλανητικής ιεραρχίας, η πνευματική οδηγή μας. Θα ήθελα όμως σήμερα να κάνω μία ειδική αναφορά για τον ηλιακό άγγελο. Και αυτό επειδή θεωρώ ότι έχουμε έλλειψη γνώσης γι' αυτόν, παρόλο που τον επικαλούμαστε στους διαλογισμούς μας και διαθέτουμε βιωματικές εμπειρίες από την παρουσία του, καθώς εργαζόμαστε μέσα στα ατομικά μας κανάλια. Ο ηλιακός μας άγγελος δεν είναι ο φύλακας άγγελός μας, ο οποίος φύλακας άγγελος βρίσκεται εδώ χαμηλά και προστατεύει την ενσάρκωσή μας από πλευράς προσωπικότητας. Εξελίσσεται μαζί μας, είναι εντεταλμένος να μας βοηθάει, αλλά εξαρτάται από εμάς η βοήθειά του και η ίδια του η εξέλιξη, διότι υποφέρει εάν εμείς δεν είμαστε μέσα σε ορθούς, ανάλαφρους, έμψυχους κραδασμούς και επιβαρύνεται, προσπαθώντας να πραγματοποιήσει την αποστολή του κοντά στη βαριά μας άβρα, φτιαγμένη από την ενέργεια μη καθαρών συναισθημάτων και σκέψεων. Ο ηλιακός μας άγγελος, αυτή η ανώτερη πνευματική οντότητα που έρχεται από τον κεντρικό πνευματικό ήλιο, μεταφέρει με την παρουσία του τους πνευματικούς πινθύρες μας. Οι λυτρωτές ηλιακοί άγγελοι που κάποτε ήταν τέλειοι άνθρωποι, τώρα είναι για μας τέλειοι δότες. Είναι μαζί με την πνευματική πλανητική ιεραρχία μας και τις θείες πνευματικές οντότητες, προστάτες, τροφοδότες, απελευθερωτές, μοιητές. Ο ηλιακός άγγελος μας παρέχει το πρωτότυπο της ψυχής μας. Ο μαγνητισμός του μας κάνει να ανατείνουμε, σηκώνουμε τα μάτια, την καρδιά και το νου ψηλά, να τον επικαλούμαστε και να τον εφελκύουμε. Με τη βοήθειά του πραγματοποιούμε γεφυρωτικούς κρίκους μεταξύ του κατώτερου και του ανώτερου, ώστε να έλθει αυτό που ποθούμε, το ποθητό αποτέλεσμα, να γίνουμε δηλαδή ηλιακοί κύριοι επί των σεληνιακών στοιχειακών μας δυνάμεων, δηλαδή η ψυχή μας να καθοδηγεί την προσωπικότητά μας. Έτσι, μέσω των ηλιακών αγγέλων και των διδασκάλων της αγάπης σοφίας, αλλάζουμε επίπεδο, συγκατασκευάζουμε την αυτοσυνείδησή μας και επιτυγχάνουμε ανώτερη εξέλιξη. Αυτή η γεφυρωτική εργασία γίνεται μέσω της επιστήμης της επίκλησης και εφέλκυσης στην οποία εκπαιδευόμαστε. Η σύνδεσή μας με αυτές τις δυνάμεις φαίνεται αυτονόητη, αλλά δεν είναι. Απαιτεί πίστη, κατάθεση, διάρκεια, ταχύτητα, επανάληψη, πειραματισμό, επιβεβαίωση και αγάπη. Και όσο περισσότεροι άνθρωποι το επιτυγχάνουν αυτό,
τόσο περισσότερο αλλάζει και η συλλογική συνείδηση της ανθρωπότητας και της γης μας ολόκληρης. Αν θέλουμε να δούμε τη ζωή μας να αλλάζει και να εξελίσσεται, πρέπει να μετατρέπουμε το σκοτάδι σε φως. Να μετουσιώνουμε την ύλη μας και να μεταμορφώνουμε ηλιακά τη μορφή της προσωπικότητάς μας, ώστε να γίνουμε ηλιακοί άνθρωποι, που σημαίνει η συνείδησή μας να γίνει έμψυχη, πνευματική, ιερή συνείδηση. Έτσι θα γίνουμε φως αγάπης. Έτσι θα είμαστε συμμέτοχοι στο ηλιακό έργο της αγάπης σοφίας στη γη. Αυτίας είναι η θέλησή μας, η επιθυμία μας, η προσευχή μας. Για να προχωρά το έργο της μαθητείας, σύμφωνα με τον νόμο της ύπαρξης. Ένα έργο πολύ σημαντικό για τη νέα ηλιακή πραγματικότητα. Πόσο όμορφα μας το περιγράφει ο διδάσκαλος Θηβετανός, διδάσκαλος της αγάπης σοφίας, της πνευματικής πλανητικής ιεραρχίας, στο κείμενο «Ο δρόμος του μαθητή». Λέει: «Ο αναζητητής, αν κοιτάξει πίσω, μπορεί να δει μόνο τις ομίχλες και τα μοιάσματα των πεδίων της πλάνης και αποτυγχάνει να ενδιαφερθεί. Αν κοιτάξει μπροστά, βλέπει ένα μακρινό φως που τον ελκύει, αλλά δεν μπορεί ακόμα να δει αυτό που το φως αποκαλύπτει. Αν κοιτάξει γύρω, δεν βλέπει παρακινούμενες μορφές και τον κινηματογράφο της μορφικής πλευράς της ζωής. Αν κοιτάξει μέσα, βλέπει τις σκιές που ρίχνει το φως και αποκτά επίγνωση των πολλών προσκομμάτων που πρέπει να παραμεριστούν, προτού το φως που βλέπει μακριά μπορέσει να προσεγγιστεί και έπειτα να εισέλθει μέσα του. Τότε μπορεί να γνωρίσει τον εαυτό του σαν καθ' αυτό φως και να περπατήσει σε αυτό το φως και επίσης να το διαβιβάσει σε άλλους. Είναι ίσως καλό να θυμάστε ότι το στάδιο της μαθητείας είναι με πολλούς τρόπους το πιο δύσκολο μέρος ολόκληρης της κλίμακας της εξέλιξης. Ο ηλιακός άγγελος βρίσκεται αδιάκοπα σε βαθύ διαλογισμό. Οι όσεις της ενέργειας που εκπορεύονται από αυτόν αυξάνουν σε κραδασμική συχνότητα και γίνονται όλο και περισσότερο ισχυρές. Η ενέργεια επηρεάζει όλο και περισσότερο τις μορφές δια των οποίων η ψυχή ζητά να εκφραστεί και τις οποίες προσπαθεί να ελέγξει. Καθώς ο άνθρωπος επιζητά να φτάσει στον έλεγχο του νου, η ψυχή με τη σειρά της γίνεται πιο ενεργά επιθετική. Το έργο του ηλιακού αγγέλου ήταν μέχρι τώρα σε μεγάλο βαθμό στον δικό του κόσμο και αφορούσε τη σχέση του με το πνεύμα. Και με αυτό ο άνθρωπος που εργάζεται στους κύκλους του, στο φυσικό πεδίο, δεν έχει κανένα ενδιαφέρον. Η κύρια δαπάνη ενέργειας από την ψυχή υπήρξε γενική και εξωστρεφής προς το πέμπτο βασίλειο. Τώρα, ο ηλιακός άγγελος προσεγγίζει μία ώρα κρίσης και αναπροσανατολισμού. Στην πρώιμη ιστορία της ανθρωπότητας υπήρξε μία μεγάλη κρίση που ονομάζουμε ατομικοποίηση.
Την εποχή εκείνη, οι ηλιακοί άγγελοι, σε ανταπόκριση στο αίτημα ή την έλξη από τη φυλή των ζωανθρώπων, σαν σύνολο σημειώστε το, έστειλαν ένα μέρος της ενέργειάς τους που ενσωμάτωνε την ποιότητα της νοητικοποίησης σε αυτούς τους ζωανθρώπους. Γονιμοποίησαν, αν μπορώ να το εκφράσω έτσι, τον εγκέφαλο. Έτσι η ανθρωπότητα ήλθε σε ύπαρξη. Όμως αυτό το σπέρμα έφερνε μέσα του δύο άλλες δυναμικότητες, της πνευματικής αγάπης και της πνευματικής ζωής. Αυτές πρέπει στον κατάλληλο καιρό να κάνουν την εμφάνισή τους. Η άνθηση του νου στους ανθρώπους που τόσο χαρακτηρίζει τη σημερινή εποχή υποδεικνύει στον ηλιακό άγγελο μία δεύτερη κρίση, της οποίας η πρώτη δεν ήταν παρά σύμβολο. Αυτό για το οποίο υπάρχει ο ηλιακός άγγελος κάνει αισθητή την παρουσία του μέσα στην ανθρωπότητα και μία άλλη ισχυρή έλξη ασκείται στον ηλιακό άγγελο, η οποία τη φορά αυτή θα επιφέρει μία δεύτερη γονιμοποίηση. Αυτή θα δώσει στον άνθρωπο εκείνες τις ποιότητες που θα του επιτρέψουν να υπερβεί τους ανθρώπινους περιορισμούς και να γίνει μέρος του πέμπτου ή πνευματικού βασιλείου της φύσης. Η πρώτη προσπάθεια του ηλιακού αγγέλου μετέτρεψε τους ζωανθρώπους σε ανθρώπινα όντα. Η δεύτερη θα μετατρέψει τα ανθρώπινα όντα σε πνευματικές οντότητες, συν τα κέρδη της εμπειρίας στην ανθρώπινη οικογένεια. Γι' αυτό ο ηλιακός άγγελος, η ψυχή, οργανώνεται και αναπροσανατολίζεται, έτσι ώστε η δύναμή του να μπορεί να ανακατευθυνθεί στον κόσμο των ανθρώπων. Πρέπει να προκληθεί από την ψυχή επαφή μεταξύ της κατώτερης όψης της τριπλής φύσης της και της όψης που έχει ήδη βρει σκήνομα στον εγκέφαλο του ανθρώπου. Η νοήμων δραστηριότητα και η αγάπη σοφία πρέπει να ενωθούν και η ένωση πρέπει να λάβει χώρα στο φυσικό πεδίο. Για να το κάνει αυτό η ψυχή εισέρχεται σε βαθύ διαλογισμό, ενωμένη με όλες τις άλλες ψυχές που μπορεί να έχουν φέρει το όργανό τους σε κατάσταση ανταπόκρισης. Οι γιγνώσκοντες στο Θεό την εποχή εκείνη θα υπερισχύσουν έναντι εκείνων που απλά ανατείνουν σε αυτή τη γνώση και η επαφή τους και τα αποτελέσματα της δύναμης που θα διαβιβάζουν θα γίνουν αισθητά σε όλα τα βασίλεια της φύσης. Η κυριαρχία πάνω σε όλες τις μορφές και η δύναμη να δρούμε σαν διαβιβαστές αυτής της πνευματικής ενέργειας που ονομάζουμε αγάπη είναι η ανταμοιβή που μας υπόσχονται οι θριαμβευτές ηλιακοί άγγελοι και το έπαθλο του διαλογιστικού τους έργου. Οι Υιοί του Θεού θα θριαμβεύσουν στη γη σε πλήρη ενσαρκωμένη έκφραση και θα φέρουν φως, επομένως ζωή, σε όλες τις εκδηλωμένες μορφές. Αυτή είναι η περισσή ζωή για την οποία μίλησε ο Χριστός. Είναι η επίτευξη του αληθινού Νιρβάνη, ο οποίος ζώντας σε αδιάσπαστο διαλογισμό στο πνευματικό βασίλειο, μπορεί ωστόσο να εργάζεται στη γη. Το έργο της μοίησης
είναι να επιτρέψει στον άνθρωπο να εργάζεται πάντα στο κέντρο, αλλά να δρά σαν διανομέας της Θείας Ενέργειας σε κάθε κατεύθυνση και μετά τις τελευταίες μοιήσεις σε όλες τις κατευθύνσεις. Με αυτά τα λόγια του διδασκάλου ας αντιληφθούμε ότι η πύλη της νέας ηλιακής πραγματικότητας είναι ήδη ανοιχτή. Η επιλογή όμως παραμένει πάντα δική μας. Τι επιλέγει ο καθένας μας?